Ναι, του απαγόρευση. Σπύρο, να σε πάρω. Λοιπόν, πάμε για gadget. Πάμε, έλατε πάνω. Πρόσεξε τι λέτε. Λοιπόν, γεια σας. Γιάννης Γιώργος, Γιώργος Γιάννης. Καλημέρα, τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Πάμε στην ώρα. Αχ, κοιτάξτε εδώ. Τι μας έχετε καταρχήν? Παντοφλάκια. Θερμαινόμενες παντόφλες. Όχι. Συγγνώμη, τις βάζουμε πρώτα στην πρίζα. Στο USB, στο κομπιούτερ. Δεν έχει υψηλή τάση. Α, για το γραφείο. Δεν παθαίνετε ηλεκτροδοξία. Τέλειο. Πώς είναι φτιαγμένες, δηλαδή, πώς δουλεύουν να μας πείτε? Έχουν μέσα μια πολύ μικρή αντιστασούλα στην κάτω πλευρά, Ναι. η οποία όταν το συνδέουμε με το USB, θερμαίνει την αντιστασούλα και μας θερμαίνει τα πόδια μας στις κρύες νύχτες του χειμώνα. Ωραίο. Την ώρα που δουλεύουμε στο κομπιούτερ. Αυτή είναι η φιλοσοφία. Αυτό είναι το αποτέλεσμα μετά την κρεβατομουρμούρα. Φεύγει ο ένας από το κρεβάτι και βάζεις την παντοφλίτσα και κάνεις δουλίτσα. Χωρίς έξοδο. Αυτό είναι διάβολε, σατανά, πίσω μου σε έχω. Για πες, τι είναι αυτό? Αυτός είναι ένας ιονιστής, ένας μίνι ιονιστής. Το συνδέουμε το USB την ώρα που δουλεύουμε στο κομπιούτερ μας και μπορούμε να ανάψουμε ένα τσιγάρο στα κλεφτά χωρίς να ενοχλούμε τους γύρω μας με τον καπνό μας. Επειδή εγώ που είμαι αντικαπνιστής, να το ξέρουμε αυτό. Και οι αντικαπνιστές λοιπόν που δουλεύουν για να μην τζακωνόμαστε με τους συναδέλφους και τους λέμε σβήστο και σβήστο, γιατί και αυτοί τι να κάνουν, έχουν και αυτοί τα πάθη τους. Ωραίος ιονιστής, μικρός, πόσο κάνει όμως? Αυτό είναι γύρω στα 29 ευρώ. 29 και οι παντοφλίτσες? Ναι, μπράβο, και οι παντοφλίτσες. Οι παντοφλίτσες και αυτές στα 29 ευρώ. Τέλειο. Αυτό που είναι έτσι σε κοριτσίστικο χρωματάκι και μας αρέσει. Τι είναι? Αυτό είναι η ατραξιόν του site μας. Είναι το κινητό για τις γυναίκες που θέλουν να είναι απαιτητικές. Με διαφορά στήθους. Είμαστε απαιτητικές. Αυτό ακριβώς. Εκτός από τηλέφωνο, αυτό έχει πίσω, όπως βλέπεις, και καθρέφτη. Αχ, να βάλουμε κραγιόν, κοίτα. Να βάλεις κραγιόν, ό,τι Αλλά ώρα άμα δεν θέλεις. έχεις φως, μπορείς να κάτσε, πατήσεις να αυτό στο εδώ. Να ωραίο. σου δείξω κάτι. Μπορείς να πατήσεις αυτό εδώ και να έχεις και φως. Έτσι. Είναι τέλειο. Τόνια, τέλειο. Εν τω μεταξύ, αυτό έχει και QWERTY πληκτρολόγιο. Το σημαίνει ότι έχει πληκτρολόγιο να δακτυλογραφείς τα μηνύματά σου για να πληκτρολογείς σαν γρήγορα. υπολογιστή. Ακριβώς. Ακριβώς. Για να πληκτρολογείς γρήγορα τα μηνύματα. Αυτό όμως είναι ακριβό. Και τηλεόραση. Τι τηλεόραση? Μπορεί να δεις και Και τηλεόραση. τηλεόραση. Όχι, αυτό είναι τέλειο τώρα. Πόσο κοστίζει? 149 ευρώ. Μόνο. Μόνο 149 Συγγνώμη, μόνο να ευρώ. βλέπω πάνω στην ώρα. Όχι, εμείς γιατί είμαστε εδώ. Αλλά μην ξεχνάτε, έχει Αλλά η άλλη και δύο συνέχεια. κάρτες. Δεν μπορεί να βάλετε δύο γραμμές. Να έχετε μία WhatsApp ή μία άλλη κάρτα, να τη βάλετε μέσα. Το Αλλά η επαγγελματικό και το τηλεόραση μου προσωπικό αρέσει. νούμερο. Πώς δουλεύει για να Να έχουμε έχουμε εδώ, τηλεόραση? πάρε με τηλεόραση εδώ. Ορίστε. Έχουμε πολλά με τηλεόραση. Ναι. Όλα δουλεύουν με Υπάρχει τηλεόραση. τηλέφωνο Όλα είναι με δύο με κάρτες. τρεις κάρτες. Ακριβώς. Όπα, όπα, κάτσε, λάμπρο, Τι είναι το ακούς? φως? Εδώ είσαι, Υπάρχει αυτό λάμπρο. εδώ με το φως. Λοιπόν, κάτσε να δείτε αυτό. Σε ενδιαφέρει σίγουρα πάρα πολλούς. Αυτό το που έχει η Έλενα ενδιαφέρει πάρα πολλές κυρίες και έχει πάρα πολύ δίκιο. Αυτό που έχει ο Γιώργος όμως και τώρα το έχω εγώ είναι ένα τηλέφωνο το οποίο παίρνει 3 κάρτες. Τι μας βοηθάνε τώρα οι 3 κάρτες? Δηλαδή μπορούμε να βάλουμε. Κάτι κακό σκέφτομαι. Ναι, ακριβώς. Είναι σίγουρο. Όλοι σκέφτονται κάτι κακό σε αυτό. Η τρίτη κάρτα δεν υπάρχει στην ουσία. Δεν υπάρχει. Είναι... Εμείς το δεν ξέρει ξέρουμε μόνο κανένα. ότι Είναι υπάρχει κρυφή. και ο χειριστής του τηλεφώνου. Όλοι οι υπόλοιποι δεν ξέρουν ότι υπάρχει τρίτη κάρτα. Όντως όμως παίρνει 3 κάρτες SIM. Σε τι χρησιμεύει? Κλείνει σπίτια. Έχεις στη μία Ο κάρτα καθένας. την πυροσβεστική. Έτσι την ακριβώς. άλλη Έτσι, το 100. έτσι, Συγγνώμη, Έτσι, ένα είναι το αστυνομία, έτσι. επαγγελματικό και το άλλο είναι το προσωπικό. Στο τρίτο τι είναι? Το παραπροσωπικό. Το μετά. τρίτο είναι. Το παραπροσωπικό. Και το τρίτο Ακριβώς. πρέπει είναι τη κουμπάρα. Α, μεγάλη πιθανότητα. Έχεις μια ανάγκη, ένα κάτι της. Να πάρεις ένα τηλέφωνο. Ντροπή, ρε Τέλεια, παιδιά. τρεις Δεν λέμε κάρτες. κουμπαρό μου, λέμε κουμπάρα. Ταυτόχρονης λειτουργίας όμως, έτσι. Ταυτόχρονης λειτουργίας. Εδώ σας βλέπω. Α, Και είναι και μικρό και Ο κρύβεται άλλος και μπορεί να το εύκολα. ανακαλύψει. Πώς να το Ότι μπορεί ανακαλύψεις? να Άμα το χτυπήσει. ανοίξεις, ναι, βλέπεις ότι έχει 3 κάρτες Ναι, μέσα. ναι, ναι. Μόνο από μέσα. Μόνο συνολικά. έτσι, μόνο έτσι, μόνο έτσι. Μόνο έτσι. τι να πω. Δεν θα το ανακαλύψει, Βρετόνια, δεν θα το πιάσει στα χέρια σου ποτέ αυτό το κινητό. Εκτός αν παρακολουθείς τη σημερινή εκπομπή, οπότε το έμαθες. Σωστό. Και αυτά είναι τηλεοράσεις ή και κινητά όλα που βλέπουμε. Κινητά τηλεοράσεις όλα, dual SIM, με 2 κάρτες δηλαδή, όλα. Έχει μπει πλέον τηλεόραση κανονικά στο κινητό. Ακριβώς, Αλλά για να ακριβώς. ρωτήσουμε λίγο για να ξέρει και ο κόσμο. Αυτό το κινητό τώρα, το οποίο είναι εξελιγμένο, το οποίο είναι και πολύ όμορφο και Αχ, ναι, διζαϊνάτο. είναι τέλειο, μ' αρέσει. Και έχει και τηλεόραση κανονικά. Καταρχήν, σε τι τιμούλα είναι? Αυτό είναι στα 189 ευρώ. 189. Πλάκα Και- κάνετε, εγώ ναι, ξέρω ναι. ότι έχουν 600 αυτά. Όλα μας τα κινητά είναι κάτω από 200 ευρώ. Και πείτε μου κάτι, πού μπορεί να πιάνει αυτή η τηλεόραση? Σε όλη την Ελλάδα. Είναι αναλογική και πιάνει σε όλη την Ελλάδα. Και φυσικά και σε πολλές άλλες χώρες του κόσμου, δεν το συζητάω, αλλά στην Ελλάδα πιάνει παντού. Όπως η κανονική τηλεόραση. Αυτό το κινητό, να ξέρετε, παιδιά, Πάνω ότι έχει στην ώρα δείχνει. μια ιδιαιτερότητα, δείχνει μόνο πάνω στην ώρα. Είναι τέλεια αυτά τα κινητά. Μόνο αλφα. Επίσης, ένα τελευταίο, εκτός από Πάμε τα γρήγορα γιατί δεν τηλέφωνα. έχουμε χρόνο. Ναι, εκτός από τα τηλέφωνα, να ξέρετε ότι σας παρακολουθούμε. Να είστε καλά. Και από το τηλέφωνο και από το ρολόι που έχει κάμερα επάνω Τα έχουμε καταγράψει και όλα. από το μπρελόκ που έχει κάμερα επάνω. Τέλεια.